Βγάζει τετράγωνα. Τα τετράγωνα των αστέρων. Βγάζει και πολύγωνα, Τα τετράγωνα των αστέρων, έλα, τι θες, τι κάνουμε? Γράφουμε. Τι γράφεις ρε κουμπάρε, εμένα γράφεις πρώτα, από εκεί πάρε τον κόσμο. Όχι, σβήνουμε. Και εγώ, αυτό ήταν το πρώτο μου κινητό. Περιμένουμε όχι από κουβά, έτσι. Καλά εννοείται. Έλα, λέγε. Κατάλαβες. Ναι. Είμαι χαζός. Δεν θα το ανεβάσουμε μαλάκα σπίτι, είναι σωστός. Ποιο? Κάτσε ρε, να πάρω καινούριο πλάνο ρε. Ο Γιάννη το πανεγωνήθηκα, χτυπιόμουν κανονικά. Έτσι χτυπιώσουνα. Πλάκα. Γράφω. Παιδιά θέλετε, δεν ξέρω γιατί το έκανα. Πάπερμαν. Κατάλαβα, σιγά πίσω. Παιδιά, μην τη βάλα τιμή. Εγώ δεν τραβιέμαι βίντεο. Για να ρωτήσω, δεν τραβιέσαι. Ναι. Έλα Τάκη, έλα Δημήτρη. Έλα. Εντυπώσεις πήρε τα όλα. Υπέροχα, υπέροχα. Προσπαθούμε να έρθουμε. Ωραία πεθαίνει. Πάμε. Εδώ η φόρμουλα, Πάρτε το Παδικάκι. Πάρε την φόρμουλα. Θα πάτε να στραβεύσουμε. Πάμε. Δώσε κάμερα. Ένα πανοραμικό λίγο. Ένα πανοραμικό πλάνο. Πλατεία πάνω. Αυτό πιστεύω θα ανέβει στο YouTube. Αυτό. Θα γίνει ταινιούλα έτσι όπως τα κλασικά. Μισό. Φέρ' το εδώ. Κάτσε, περίμενε να κάνω ένα γενικό. Πάμε κουβά μετά για νιώ. Α, ναι, αυτό θέλει τράβηγα, πάει βίντεο. Γιατί δεν θα φύγουμε. Ναι, τώρα πάμε. Να πάμε να κάνουμε και τα μικρά. Ναι, πάμε να κάνουμε την πλάκα μας. Να μας τραβήξετε. Θέλω και εγώ κουβά. Έλα, ξεγουαλάτε πάμε που θέλετε. Και λίγο το όρος του Φαϊδαρίου. Έλα, να σου πω, φύγε εσύ και θα έρθω Γιάννη. Έλα, έχει ουρά. Έλα, πηγαίνουμε, έχει πολύ ουρά. Και πρέπει να φεύγουμε. Έλα, να τραβήξεις να... Έλα, με εσύ πήγε εκεί. Θέλεις να πεις? Τι να πω. Λεγαμένη. Αλλά είναι υπέροχα. Και με φούνουσε. Ναι, και εμένα πίνει. Λοιπόν, πάμε στο άλλο, στο ταψί τώρα. Πάμε να κάνουμε ένα σιγάρο. Να κάνουμε ένα σιγάρο. Ναι, πάμε στο ταψί και μετά. Δεν τα πει αυτό. Και πάμε στο καμικάτι. Αφού πάμε στο καμικάτι, έλα, Τι κρατάς να ρωτήσει ρε, αυτό σου λέει δεν έχει πατάει. πάμε καμικάτι, αρχίστε. Αυτή είναι, αυτή είναι. Τέλει. Όχι, θα πας και μετά θα με πάλι πάλι. Έλα μας. Έλα, δρόμες! Δηλώνω missing in action. Το μπλε! Πάει σας παιδιά. Άρα παιδιά αργήσατε όμως. Καραβόλα μιλάμε πίστευτε. Τα είδαμε όλα. Αργήσατε. Καλησπέρα.
Hakuna Matata.